Σε πολλούς ελεύθερους επαγγελματίες ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα ένα email από τον ΕΦΚΑ, στο οποίο τους προτρέπει αν θέλουν να επιλέξουν μια ανώτερη ασφαλιστική κατηγορία για το νέο έτος, ώστε να λάβουν και μεγαλύτερη σύνταξη όταν συνταξιδοτηθούν. Παραδέχονται μέχρι και στον ΕΦΚΑ ότι το συνταξιδοτικό είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και οι ιδιώτες και οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι σε λίγα χρόνια δεν θα φτάνει η σύνταξη στους Έλληνες για να ζήσουν και πρέπει κάπως να αντιμετωπίσουν αυτό το πρόβλημα. Μία λύση είναι όντως να επιλέξουν μια ανώτερη ασφαλιστική κατηγορία, να δίνουν περισσότερα λεφτά στο μήνα για τις ασφαλιστικές τους εισφορές κάθε μήνα και τα αποδοτικά να πάρουν και ένα μεγαλύτερο ποσό στη σύνταξη, χωρίς βέβαια να ξέρουν αυτό ποιο είναι. Μία άλλη λύση που επιλέγουν πάρα πολλοί είναι να μαζέψουν ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο μέχρι την ηλικία συνταξιοδότησης και από αυτό το μεγάλο κεφάλαιο να τραβάνε λεφτά κάθε μήνα σαν έξτρα εισόδημα. Αυτό το κεφάλαιο μπορεί να είναι λεφτά σε μια ελληνική τράπεζα, σε μια ξένη τράπεζα, μπορεί να είναι μετρητά που μπορεί να έχουν μαζέψει κάτω από το στρώμα, αν και δεν ξέρουμε σε 10-20 χρόνια θα έχουν κάποια χρήση αυτά τα μετρητά. Μπορεί να είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο σε κρυπτονομίσματα, σε μετοχές κτλ. Και μια τρίτη λύση που θα εξηγήσουμε και σε επόμενο βίντεο είναι μέσω των ασφαλιών να μαζεύουν ένα κεφάλαιο μέχρι τη συνταξιοδότησή τους και τότε η ασφαλιστική εταιρεία να τους δίνει πίσω κάθε μήνα μια δεύτερη σύνταξη.